Γεια σας φίλοι και φίλες, καλά φίλοι τέλος πάντων, σιγά μην έχουμε και φίλες. Πιστεύω να βλέπουν φίλες. Μακάρι. Είναι το πρώτο μας βίντεο σαν Κώστας και Billy's channel. Είναι βίντεο του Minecraft και θα παίζουμε σε ένα σερβερ ο οποίος είναι καινούριος, με καινούρια commands και τέτοια. Εμείς παίζουμε από χθες, αλλά έχουμε φτάσει ήδη σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Ναι. Έχουμε diamond, βρήκαμε iron, ναι. Πάντα. Μόλις φορτωθεί το βίντεο στην περιγραφή θα σας στείλουμε και το IP για να μπείτε και εσείς να παίξουμε. Όπως βλέπετε υπάρχουν κάπως άτομα και το spawn είναι φανταστικό. Είναι μεγάλο, τεράστιο είναι. Τεράστιο, έχει. να σας το δείξω και απ' έξω. Εγώ με το που μπήκα κατάλαβα ότι είναι το πιο ωραίο spawn που έχω δει ποτέ μου. Σε αυτά τα 2 χρόνια που παίζω Minecraft, 2,5 πόσα είναι. Κοιτάξτε εδώ. Είναι θεϊκό δηλαδή, δεν σε θα πηδάς, άντε γεια! Τέλειο είναι. Από κάτω έχει και ένα τρενάκι που σε οδηγεί πάλι εδώ, αλλά δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Και να το spawn από έξω. Fantastic. Λοιπόν, υπάρχουν διάφορα portals, όπως το shop που θα πάω μόλις τώρα. Είμαι σαν το... Υπάρχουν και τα... Δεν μπορώ να βρω ποτέ που είσαι, πάντα χάνομαι και τώρα αυτό κάνει. Αφού κάνω βόλια, σιγά μην κάθομαι εκεί. Λοιπόν, όλο χάνεται. Πήγες πάλι. Υπάρχει και το vote, το οποίο γίνεται καθημερινά, που μπορείτε να κάνετε καθημερινά και γίνεται και παίρνετε 15 level, 500 money και 5 diamond, 5 silver, 5 iron, μπερδεύτηκα, και 5 gold. Και 5 gold. Εδώ είναι το shop, όπως βλέπετε έχει πάρα πολλά πράγματα. Πανοπλίες, έχει tools, blocks, ψάρια, τα golden apples, τα blocks, τα πάντα όμως block, pistons, ράγες, βιβλιοθήκες, ξύλα, XP bottles, δέντρα και spawner αυγά και κεφάλια, netherwort, τα πάντα. Εκεί στις γωνίες έχει enchanting tables. Έχουμε κάνει και ένα σπίτι τεράστιο. Ναι, Βασίλη πάνε και έξω που σου είχα πει. Εδώ είμαι. Α, οκ, περίμενα. Εδώ είναι τα donates, VIP που έχει YouTuber, advertiser και τέτοια. Θα δείτε άμα μπείτε στο server. Και τώρα να πάμε να σας δείξουμε το σπίτι μας, το οποίο το έχουμε φτιάξει σε μισή μέρα και είναι πολύ ωραίο. Αλλά θέλουμε να κάνουμε ακόμη πιο ωραία πράγματα. Θέλουμε να χτίσουμε έτσι. Λοιπόν. Πρέπει να χτίσουμε κανένα ωραίο καράβι, ρε φίλε. Καλά. Αλλά θέλω να βρούμε μια θάλασσα. Πλάκα θα Λοιπόν, Βασίλη, έλα από εδώ που πάω. Να δουν και τις φάτσες μας, τα skins μας. Ναι. Λοιπόν, εμένα με λένε Steven στο Minecraft και το skin μου είναι αυτό από πίσω και αυτό έτσι είναι από μπροστά. Nice. Και αυτό είναι του Βασίλη, ο God. Πέρα κάπες, μπουγγί, έχω και κάπα. Ωραία, πάμε τώρα να δείτε το σπίτι μας. Επειδή ο server ήταν καινούριος και δεν ξέραμε ακόμα όλα τα commands, πιο πολύ για τη faction, στην αρχή μπερδευτήκαμε και γι' αυτό τα έχουμε κλείσει τα σπίτια μας από έξω. Αλλά είναι καλό να μας προστατεύει αυτό βασικά. Ναι, και μέσα είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, ταραν, αυτό είναι το σπίτι μας. Εδώ πέρα, εκεί πέρα ψαρεύουμε. Το μπαλκόνι που βλέπετε είναι για να ψαρεύουμε στη λίμνη. Έχουμε φυτέψει κάποια δέντρα. Εδώ πέρα πάνω, πανεβαίνεις. Και τώρα πάμε μέσα. Εδώ και ψαρεύεις. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο δωμάτιο μετά που έκανα, ναι.
Μετά το επόμενο είναι του Βασίλη. Εδώ είναι τα διάφορα πράγματα και εδώ είναι τα πιο χρήσιμα πράγματα. Λοιπόν, εδώ όπως είπαμε είναι για το ψάρεμα. Έχουμε και κύκο, τα μάντα. Κάναμε και κοτέτσι, αλλά δεν μας βγήκαν οι κότες. Ναι, είχαμε πολλά αυγά, αλλά δεν μας βγήκαν κότες. Εδώ είναι ο κήπος που έχουμε κάνει. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς, παιδιά. Θα φτιάξετε ένα τετράγωνο μέρος και στη μέση θα βάλετε ένα νερό και γύρω γύρω μπορείτε να φυτέψετε και να γίνονται πολύ γρήγορα. Εδώ πέρα είναι το παράθυρο για να βλέπουμε άμα έξω είναι μέρα ή νύχτα. Εδώ όπως είπαμε είναι το κοτέτσι μας, αλλά δεν βγήκαν οι κότες. Καμιά κότα δεν βγήκε, δεν πειράζει. Και εδώ πέρα είναι του Βασίλη, αν και τώρα είναι και τα δύο δικά μας. Δεν έχει κάτι πολύ χρήσιμο. Λοιπόν, κάναμε ίδια σπίτια, έτσι να μην έχει διαφορά. Ναι. Και τώρα εμείς θέλουμε καταρχάς να φτάσουμε 30 level για να κάνουμε πανοπλία και σπαθί από diamond. Βασικά πανοπλία δύσκολο, αλλά σπαθί θέλουμε να το κάνουμε enhance 30 level από το vote που σας είπα, και μπορείτε και εσείς με κάθε vote που θα κάνετε καθημερινά. Και άμα θέλετε μπορείτε να μπείτε και στη faction μας και να παίζουμε μαζί και στα βιντεάκια. Άμα έχετε και Skype ακόμα καλύτερα, ναι, θα μπορούμε και να μιλάμε. Λοιπόν, άμα θέλετε να μας κάνετε add και στο Skype, θα βάλουμε στην περιγραφή και τα ονόματά μας για να μας κάνετε add και να μας ρωτάτε ό,τι χρειάζεστε. Και τώρα, βασικά, όλα αυτά... κόλλησε, μισό. Κόλλησε το σερβερ. Ναι. Lag, ό,τι να είναι. Εντάξει. Λοιπόν, όλα αυτά που βλέπετε, τα emerald, τα λάπης λαζούλη, τα gold και αυτά, τα έχουμε βρει από μια σπηλιά μόνο, η οποία ήταν τεράστια και βρήκαμε και spawner. Αλλά πεθάναμε κατά λάθος από creeper, δεν κοιτούσαμε και οι δύο και αυτό το server δεν έχει το command back και έτσι δεν μπορούσαμε να πάμε πίσω. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε? Τι να κάνουμε τώρα? Λοιπόν, βασικά που να πάμε τώρα, δεν έχει και κανένα βίντεο. Ναι. Περίμενε. Ναι, γενικά σερβερ που χτίζεις πιο πολύ. Ναι, ωραία. Βασίλη, πάμε να μαζέψουμε wood. Και να αρχίσουμε να χτίζουμε τίποτα. Ναι, αλλά παιδιά, επειδή τώρα ο Βασίλης πρέπει να βγει για έναν λόγο, θα σταματήσουμε το βίντεο. Ούτως άλλως σήμερα θέλαμε να σας κάνουμε μια έτσι μικρή παρουσίαση. Έτσι να σας ξαναγήσουμε απλά, όχι. Ναι, μια μικρή παρουσίαση. Και από αύριο και μεθαύριο θα δείτε τα ωραία τα βίντεο που θα χτίζουμε ωραία πράγματα. Εμείς σήμερα θα μαζέψουμε διάφορα πράγματα ώστε να μην χρειαζόμαστε να μαζεύουμε αύριο. Και στο επόμενο βίντεο θα δείτε αυτά που θα χτίζουμε και πόσο PvP θα παίζουμε. Οι δύο γιατί είναι και faction server και PvP, economy. Και άμα μπείτε και εσείς θα έχουμε και πιο πολλά άτομα για PvP, θα είμαστε καλύτερα. Ναι, μπορούμε να σας βοηθήσουμε, αρκεί να κάνετε... Όχι και να κάνετε... Τι κάνετε? Να κάνετε, γράψτε ένα σχόλιο αν σας άρεσε, ναι, άμα θέλετε να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό είναι το βίντεο, ναι. Άμα θέλετε παρακαλούμε κάντε ένα subscribe και κάνα like στο βίντεο και σχόλιο οπωσδήποτε, γιατί αυτό θα μας βοηθήσει να γίνουμε καλύτεροι. Καμιά ιδέα άμα θέλετε να κάνουμε κάτι. Άμα θέλετε να χτίσουμε τίποτα. Και τι άλλο ήθελα? Ναι, να μιλάτε μαζί μας και εμείς θα μιλάμε μαζί σας, να μην φοβάστε και θα παίζουμε μαζί για όσο καιρό θέλουμε σε αυτό το server. Να μην φοβάστε, σιγά να πουλά. Να μην φοβάστε. Εντάξει εσύ, έχω γνωρίσει και τέτοια παιδιά, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, σας κλείνουμε τώρα και τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Γεια σας.